Αυτή είναι η ζωή. Ούτε περιμένω πάνω από το τηλέφωνο, ούτε που ήσουνα, γιατί άργησες, ούτε ξέχασε τα γενέθλιά μου. Τίποτα. Έχω τους άντρες μου γύρω-γύρω, το απολαμβάνουμε και γυρίζουμε σπίτι μας. Μόνοι σας. Ναι, Ηλέκτρα μου, μόνοι μας. Τι το κακό βρίσκεις αυτό? Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζει μόνος του. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος. Αυτός που ζει μόνος του. Ναι. Ή θεός είναι, Είμαι θεά. ή θηρίο. Είμαι και θηρίο. Βλέπεις, ενώ τι θα κάνει Λου? Θα ντυθεί, θα πνίξει μια χίνα και θα βγει. Αντρές, να, όλοι για τη Λου. Κάθε σχέση ελοχεύει. Ναι, σε κάθε σχέση ελοχεύει ένας κίνδυνος. Γιατί όταν τα έχεις με έναν άνθρωπο, Ελοχεύει. ελοχεύει. Γιατί, τι προοπτικές υπάρχουν για να ολοκληρωθεί μια σχέση? Να χωρίσεις. Γιατί τα έχεις φτιάξει τώρα πια. Άρα, να τα ξαναφτιάξεις αποκλείεται. Γιατί ήδη τα έχεις φτιαγμένα. Άρα το μόνο που σημαίνει είναι να χωρίσεις. Να χωρίσεις, να ντυθείς, να πνίξεις μία χίνα και να βγεις. Να βγούμε. Οι άντρες, να, όλοι για τη Λου. Και για τη Μέρη. Λου, δίκιο δεν έχω. Δίκιο. Θα του τα σπάσω. Και θα πέσεις στην Ιπποκράτους. Όχι καλέ. Θα ντυθώ, θα πνίξω μία χίνα και θα βγω μαζί σας. Μπράβο. Άντρες, να, όλοι για τη Λου. Και για τη Μέρη. Και για την Ηλέκτρα. Γεια μας. Δεν πίνω. Όχι αντιρρήσεις τέτοια ώρα. Μάλιστα. Στην υγεία σας. Τι ώρα είναι? Δεν καπνίζω. Αλλά άνοιξε κι άλλη μπουκάλ, θα τα ανάψω. Ξεπάτα. Ξεπάτα είπα. Ξεπάτα από εκεί.